Αγαπητέ Γενική Γραμματέα του Κομμουνιστικού Κόμματος, αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί συνάδελφοι, χαιρετίζουμε τη σημερινή εκδήλωση και πραγματικά είναι από τις εκδηλώσεις που μας δίνουν κουράγιο να συνεχίσουμε έναν αγώνα που εδώ και 6 μήνες είναι αταλάντευτος, ανυποχώρητος και όπως υπόθηκε προηγούμενα και από τον Γραμματέα του Σωματείου της Λάρινας, ότι θα τον τραβήξουμε μέχρι τέλος. Δεν έχουμε άλλη επιλογή, γιατί παλεύουμε να σώσουμε το μεροκάματο, να σώσουμε τις οικογένειές μας, να σώσουμε τις περιοχές μας. Έχουμε φτάσει σε σημείο που τα πράγματα πλέον μας έχουν φέρει σε πλήρη αδιέξοδο. Δεν έχει νόημα να κάνω τοποθέτηση για το τι είναι η Λάρκο. Η τοποθέτηση του Γενικού Γραμματέα του κ. Κουτσούμπα προηγούμενα μας κάλυψε απόλυτα. Είναι αυτό ακριβώς το πλαίσιο και σαν πολιτική και σαν φιλοσοφία για το οποίο παλεύουμε και προσπαθούμε να δώσουμε λύση στα προβλήματά μας. Θέλω λίγο να σταθώ σε κάποια σημεία τα οποία, να μην επαναλάβω ό,τι υπόθηκε προηγούμενα, το τι είναι η Λάρκο, τις προοπτικές της, το τι σημαίνει και τι άλλο μπορεί να σημαίνει για την περιοχή μας και την εθνική οικονομία. Θέλω μόνο να προσθέσω και με αφορμή τη χθεσινή δήλωση του Πρωθυπουργού της χώρας ότι μέχρι το 2030 τα αυτοκίνητα που κυκλοφορούν στη χώρα μας το 30% θα πρέπει να κινείται με την ηλεκτροκίνηση, με μπαταρίες. Που αυτό έχει άμεση σχέση με την Λάρκο. Και η σχέση της είναι εξής, ότι τα κύρια συστατικά για τη δημιουργία των μπαταριών είναι το νικέλαιο και το κοβάλτιο από τα κύρια. Τα οποία, όπως υπόθηκε προηγούμενα και από τον Γενικό Γραμματέα στην εισήγηση, το 90% των κοιτασμάτων που περιέχουν κοβαλτιούχο νικέλαιο βρίσκονται στα μεταλλεία της Λάρκο. Και εν όψη και της γραμμής που υπάρχει και της τροφής της αυτοκινητοβιομηχανίας στην Ευρώπη για το μέσα σε μια δεκαετία να υπάρξει μια μεγάλη στροφή προς την μπαταρία, καταλαβαίνετε τι σημαίνει και ποια θα είναι η αξία των προϊόντων που υπάρχουν στα κοιτάσματα της Λάρκο. Και καθώς επίσης είναι και κατανοητό το τι deal γίνεται για το ξεπούλημα της Λάρκο. Παίζονται τρομερά συμφέροντα και είναι και εμφανές αυτό από την παρέμβαση ακόμα και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου προχθεσινά δημοσιεύματα με πρώτη από όλους την Καθημερινή, η οποία γίνει ένα εργαλείο της κυβερνητικής προπαγάνδας για να απαξιώνει τη Λάρκο και τους εργαζόμενους, ανέφερε ότι πιέζει η Ευρωπαϊκή Ένωση την κυβέρνηση να ανακτήσει τα 136 εκατομμύρια σαν κρατική ενίσχυση ή αλλιώς θα οδηγηθεί στο κλείσιμο ή στην πώληση. Άλλη επιλογή δεν υπάρχει. Τη στιγμή που αυτό έχει πάρθει, γίνει νόμος του κράτους εδώ και κάποιους μήνες και δεν είναι κατανοητό τι νόημα έχει η καινούργια παρέμβαση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής προς την κυβέρνηση. Το μήνυμα τουλάχιστον που ερμηνεύεται από τη μεριά μας είναι ότι τους έχουμε μπει στη μύτη, τους ενοχλούμε αφόρητα και προσπαθούν ακόμα να χρησιμοποιήσουν ό,τι έχουν και δεν έχουν προκειμένου να κάψουν τη δυναμική και το ηθικό των εργαζομένων. Συν παράλληλα, να καταθέσω και μια προσωπική μου αξιολόγηση που με τρομάζει, ότι όταν μια ολόκληρη Ευρωπαϊκή Ένωση και οι θεσμοί της είναι υποχείρια ιδιωτικών συμφερόντων, γιατί κάποιος την υποκινεί από πίσω, είναι αντιληπτό το ότι μας διοικεί μια συμμορία σε όλη την Ευρώπη που δεν τα περιλαγγείς, περί εθνικών συμφερόντων, όλα αυτά τα φούμαρα που υπάρχουν στην ουσία καταλύονται και είναι συμφέροντα ιδιωτικά και τίποτα άλλο. Θέλω να αναφέρω λίγο και περισσότερο αν μπορεί να γίνει μια ανάληψη πρωτοβουλειών από τον Γενικό Γραμματέα για δύο θέματα τα οποία
πέραν των υπολείπων όλων που κατέθηκαν και συμφωνούμε απόλυτα για το δημόσιο χαρακτήρα και τα διασφάλιση των εργαζομένων και όλα τα υπόλοιπα. Έχει σχέση με την συμπεριφορά του κράτους απέναντι την κρατική αυθαιρεσία, όπως αυτήν εκφράζεται από τη σημερινή κυβέρνηση και μάλιστα με προτεργάτη το συντοπίτη τον Υπουργό τον Σταϊκούρα. Ποια είναι αυτά τα θέματα? Προχθές ανακοινώθηκε ότι κλείνει Τέρνα. Η Schneider Electric τον Οκτώβριο και αυτή πηγαίνει για κλείσιμο. Από ό,τι διαβάσαμε στον τύπο, παρότι είναι ιδιωτικές εταιρείες πολυεθνικές, λάβανε μια μέρημνα για τους εργαζόμενους, ανάλογα τι προϋπόθεση είχε ο καθένας, τι ηλικία, τι παιδιά, τι οικογένειες κτλ. Και φροντίσανε για τους ανθρώπους αυτούς να τους δώσουν κάποια προοπτική, τουλάχιστον κλείνοντας εταιρεία, να μην μείνουν στον δρόμο. Εδώ που όχι υποτίθεται, αφεντικό είναι το κράτος. Δίνει την προοπτική, τουλάχιστον με τα μέχρι σήμερα δεδομένα, ότι για 6 μήνες ακόμα δουλειά, με τα μισά λεφτά από αυτά που παίρναμε, χάνονται όλα τα εργασιακά δικαιώματα μεταξύ αυτών και οι αποζημιώσεις που έχουν θεμελιωθεί εδώ και δεκαετίες, και από το Φλεβάρι είμαστε δυνάμοι όλοι άνεργοι. Και δεν υπάρχει καμία μα καμία προστασία για όλον αυτόν τον κόσμο. 1.200 οικογένειες. Ζήσαμε προχθές στο σωματείο της Λάρινας, εδώ με τους συναδέλφους, το εξής περιστατικό. Ήρθε ένας συνάδελφος, 63 χρονών, ο οποίος έχει θεμελιώσει για συνταξιοδοτικό δικαίωμα λόγω βαραίων και αθυγινών από τα 62 και λέει ότι πήγα στο γραφείο προσωπικού και τους είπα να μου καταγγείλουν τη σύμβαση και θέλω να βγω για αποζημίωση, για συνταξιοδότηση. Και η απάντηση που πήρε ήταν η εξής. Θα σου καταγγείλουμε τη σύμβαση με την προϋπόθεση ότι θα υπογράψεις μια υπεύθυνη δήλωση στην οποία θα λες ότι δεν διεκδικείς το δικαίωμα της αποζημίωσης τόσων ετών. Τέτοια αυθαιρεσία υπάρχει και σε μια σειρά από άλλες λεπτομέρειες, όπως αυτή που αναφέρθηκε προηγούμενα από τον συνάδελφο τον γραμματέα του Σωματείου, ότι ενώ ο νόμος αναφέρει ότι θα γίνει μια μεσοσταθμική μείωση του μισθολογικού κόστου κατά 25%, αυτοί προχωρήσανε στο 40%, αναγνωρίζουν οι ίδιοι οι εκαθαριστές ότι είναι 30%, εμείς λέμε 40%, αυτοί λένε 30%, και μάλιστα μας προκαλούν λέγοντας ότι τις γνώσεις μας κόψαμε ένα 5% παραπάνω για να το δώσουμε όπου εμείς θέλουμε. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Παίρνουν λεφτά από τον ένα εργαζόμενο, τα δίνουν στον άλλον μόνο και μόνο για να δημιουργήσουν έναν απεργοσπαστικό μηχανισμό μέσα στους εργαζόμενους. Και δυστυχώς για όλη αυτή την ευθερεσία που αντιμετωπίζουμε, πέρα από τους συνδικαλιστικούς αγώνες, δεν μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε νομικά. Οι απαντήσεις που παίρνουμε από τους εκαθαριστές όταν τους θέτουμε τέτοια ζητήματα, μας λένε τραβάτε στα δικαστήρια. Το να πάμε στα δικαστήρια θα δικαιωθούμε μετά από 5-10 μήνες, ξέρω εγώ, 10 χρόνια πότε θα δικαιωθούμε. Είναι ξεκάθαρο, οι γνώμες των νομικών είναι απόλυτες, η τροπολογία είναι αντισταγματική, δεν είναι δυνατόν μια τροπολογία και μάλιστα με την ισχυρή κυβερνητική πλειοψηφία που ψηφίστηκε να καταλύει την εργατική νομοθεσία. Το θέμα όμως ότι όλα αυτά τα πράγματα θα δικαιωθούν πότε? Μετά από 5 χρόνια, δεν ξέρω πότε, όταν πλέον δεν θα υπάρχει τίποτα. Άρα κατά συνέπεια δεν υπάρχει ίχνος προστασίας κρατικής, μόνο πολιτικής. Και είναι ένα από τα θέματα που θέλουμε λίγο τη βοήθειά σας, κύριε Κουτσούμπα, γιατί δεν έχουμε άλλη επιλογή. Τελειώνοντας, να πάρουν το λόγο και άλλοι συνάδελφοι και άλλοι ομιλητές, αυτό που θέλω να πω από βάθος καρδιάς, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Γενικό Γραμματέα και στο Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδος που από την πρώτη στιγμή μας έχει συμπαρασταθεί και θα μας συμπαραστέγεται. Μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε τον αγώνα
και σίγουρα η 13 του Ιούνιου, που από ό,τι περιμένουμε θα είναι μια σημαντική μέρα, θα σηματοδοτήσει νέες εξελίξεις. Σας ευχαριστούμε πολύ.